Ο Δήμος Ορεστιάδας, ως μέλος του Ευρωπαϊκού Δικτύου Υγιών Πόλεων του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, θέτει την υγεία και την ποιότητα ζωής των πολιτών στο επίκεντρο της πολιτικής του. Ποια δράση ξεκινά στο πλαίσιο αυτό? 13η Γενική Συνέλευση της Συνδικαλιστικής Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Ορεστιάδας. Ποια θέματα συζητήθηκαν? Εορταστικό ωράριο λειτουργίας των καταστημάτων, τη λέει η πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Ορεστιάδας, Φιλιό Μιλωνά. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. 3 Απριλίου σήμερα και είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Δημοτικής Τηλεόρασης Ορεστιάδας. Ο Δήμος Ορεστιάδας, ως μέλος του Ευρωπαϊκού Δικτύου Υγιών Πόλεων του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, θέτει την υγεία και την ποιότητα ζωής των πολιτών στο επίκεντρο της πολιτικής του. Σε συνεργασία με το Ελληνικό Διαδημοτικό Δίκτυο Υγιών Πόλεων, ξεκινά την εκπόνηση μελέτης για το προφίλ υγείας του Δήμου, σύμφωνα με τα διεθνή πρότυπα. Για την υλοποίηση της έρευνας, ο Δήμος αναζητά εθελοντές συνεντευκτές, οι οποίοι θα αναλάβουν τη συμπλήρωση ερωτηματολογίων μέσω προσωπικών συνεντεύξεων με κατοίκους του Δήμου. Τι προσφέρεται στους εθελοντές? Πιστοποίηση, βεβαίωση συμμετοχής από το Ελληνικό Διαδημοτικό Δίκτυο Υγιών Πόλεων του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας για χρήση στο βιογραφικό του σημείωμα. Εκπαίδευση, καθοδήγηση για τη σωστή διεξαγωγή της έρευνας. Διαπιστευτήρια, ειδική κάρτα συνεντευκτή από το Δήμο για την πιστοποίηση της ταυτότητάς τους κατά την εργασία πεδίου. Οι ενδιαφερόμενοι που επιθυμούν να συμβάλλουν ενεργά στην αναβάθμιση της υγείας της πόλης μας παρακαλούνται να δηλώσουν συμμετοχή στην υπεύθυνη συντονίστρια Ευγενία Καδοπούλου, προϊσταμένη τμήματος Κοινωνικής Προστασίας Παιδείας και Πολιτισμού, στο ισόγειο του Δημαρχείου. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2552 350 33. Email i.kadopoulou@orestiada.gr. Με επιτυχία πραγματοποιήθηκε η 13η Γενική Συνέλευση της Συνδικαλιστικής Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Ορεστιάδας, με τη συμμετοχή μελών και την παρουσία εκπροσώπων της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Αστυνομικών Υπαλλήλων. Στη συνέλευση επιβεβαιώθηκε η δέσμευση της Ένωσης για συνέχιση των διεκδικήσεων για προάσπιση των δικαιωμάτων των μελών και αναβάθμιση της αστυνομικής λειτουργίας. Η 13η Γενική Συνέλευση πραγματοποιήθηκε όπως κάθε χρόνο τέτοια εποχή. Είναι απολογιστικού χαρακτήρα κυρίως από τα μέλη του Σωματείου από τη διοίκηση του Σωματείου μάλλον προς τα μέλη του Σωματείου, και έχει να κάνει με τα οικονομικά και τα διοικητικά μας. Βέβαια είχε ένα ιδιαίτερο χαρακτήρα, διότι παρίστατο και ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας, ο κ. Γερακαράκος, ο οποίος αμέσως σε αυτό το μήνα θα αποχωρήσει από αυτό το θόκο και γενικά μέσα στον χρόνο θα φύγει και από την αστυνομία. Οπότε είχε τη τιμητική του, θα έλεγα. Κατά τα άλλα εξελέχθηκε πολύ καλά η γενική μας συνέλευση. Είπαμε στους συναδέλφους, απολογηθήκαμε για τα πεπραγμένα μας, τα διοικητικά και τα οικονομικά. Το σημαντικό ήταν επίσης ότι υπήρχε και ένας συνάδελφος ο οποίος είναι στον ΕΦΚΑ και ενημέρωσε όλους τους συναδέλφους για το τι μέλη γενέστε στα ασφαλιστικά μας. Όπως επίσης και ο γραμματέας της Ομοσπονδίας που θα διαδεχθεί τον πρόεδρο μέσα στο μήνα, και αυτός ενημέρωσε με τη σειρά του τις προθέσεις του για το προεδρικό θόκο. Σε κάθε συνέλευση αναδεικνύονται τα οργανωτικά θέματα, τα οικονομικά, ό,τι ζήτημα, πρόβλημα υπάρχει. Αναδείχθηκαν αυτά επαρκώς στην συνέλευση αυτή? Ναι, απόλυτα. Ήταν καθόλου επιτυχημένη, γιατί είχε και πάρα πολύ ικανοποιητικό αριθμό μελών συμμετείχαν. Ήταν πολυπληθέστατη ήταν η Γενική Συνέλευση. Και αναλύθηκαν όλα αυτά που έχουμε πει, και τα οικονομικά και τα οργανωτικά. Έχουν υποθεί τα πάντα και οι συνάδελφοι συμμετείχαν με ερωτήσεις για οτιδήποτε για τα πεπραγμένα μας. Ήταν και στις γενικές γραμμές μια πολύ επιτυχημένη Γενική Συνέλευση. Το κυρίαρχο της συνέλευσης ήταν το ψήφισμα που βγάλατε για να συνεχίσετε τις διεκδικήσεις στην Ένωση, στην Συνδικαλιστική Ένωση. Αυτό πάντα είναι το τέλος αυτής της. Σε κάθε Γενική Συνέλευση υπάρχει το ψήφισμα για τις διεκδικήσεις επόμενη φορά. Αλλά όλο αυτό που επικράτησε, που έτρεξε μέσα κατά τη διάρκεια της συνέλευσης, και τα προβλήματα που έχουμε αναδειχθεί εδώ στη διεύθυνσή μας, όπως ας πούμε το θέμα με τις κενές οργανικές, όπως το θέμα με τον έλλειψη γιατρού, όπως και άλλα πολλά ζητήματα. Και στο τέλος πάντα κλείνουμε με το ψήφισμα για τις διεκδικήσεις του επόμενου χρόνου. Ναι, όσον αφορά, κυρία Κίδη, αυτό που αναφέρετε ότι ζητάτε την αποδέσμευση των αστυνομικών από πάρεργα, τι εννοείται πάρεργα, δηλαδή πού πηγαίνουν αυτοί οι συναδελφοί σας και ασχολούνται με κάτι άλλο εκτός των υποχρεώσεων τους?
οι συνάδελφοι ασχολούνται με επιδόσεις δικογράφων, δηλαδή κλητεύσεις μαρτύρων κτλ. Πράγμα το οποίο έχει δεσμευτεί και έχει βγάλει νόμο το κράτος ότι πλέον θα γίνεται από τη δικαστική αστυνομία. Αλλά παρόλα αυτά συνεχίζει και το κάνει η ελληνική αστυνομία και αυτό. Όπως στρατιωτικά έγγραφα. Οποιοδήποτε κλητεύεται στο στρατό το κάνει η αστυνομία για να τους καλέσει. Αυτό δεν είναι δικιά μας δουλειά. Όπως οι μεταγωγές ψυχασθενών. Οι μεταγωγές ψυχασθενών πλέον έχει βγει νόμος στο κράτος ότι πρέπει να υπάρχει δομή μέσα στο ΕΚΑΠ το οποίο θα περιθάλπτει, θα μεταγάγει και θα περιθάλπτει στις νοσηλίες και πολλά άλλα παράγοντα τα οποία ακόμα εξακολουθούν να βρίσκονται στην ελληνική αστυνομία ενώ έχουν βγει νόμοι που θα έπρεπε να αποδεσμευτούμε εμείς από αυτό. Οπότε έτσι κι αλλιώς είναι υποστελεχωμένες κάποιες διευθύνσεις όπως και τις Ορεστιάδες όπως αναφέρετε και αυτό απασχολεί και έναν αρκετό αριθμό συναδέλφων σε τέτοια έργα. Οπότε ζητάτε εσείς την αποδέσμευσή τους. Αυτό ακριβώς, ναι. Ήδη ελπέστατο το προσωπικό, έχουμε γύρω σε 100 κενές οργανικές θέσεις στην διεύθυνσή μας, συν ότι καθημερινά βγαίνουν διαταγές για απόσπαση σε άλλες διευθύνσεις. Σήμερα έχω δει γύρω στις 5 διαταγές για απόσπαση στη Θεσσαλονίκη, για απόσπαση στην Αθήνα, για απόσπαση στην Κόρινθο, για απόσπαση στις Σέρρες. Τώρα ξεκινάνε και για τα νησιά. Από εκεί προς εμάς έρχονται κάποιοι, γίνεται αποδέσμευση. Από εμάς περιμένουμε, μας έρθουν 4 άνθρωποι με τις τακτικές μεταθέσεις που γίνονται μια φορά το χρόνο. Άμα μας έρθουν αυτοί οι 4. Κύριε Ακίδη, ναι, αυτό συνεχίζεται και το διεκδικείτε και πολύ καλά κάνετε, γιατί και η περιοχή δική μας είναι ευαίσθητη, το έργο σας είναι πολύ μεγάλο, απλώνται σε μεγαλύτερη γεωγραφικά περιοχή, οπότε είναι ένα ζητούμενο αυτό, ναι. Εννοείται, ξαφνικά ξέχασαν όλοι ότι το μεταναστευτικό υφίσταται ακόμα, το ξεχάσαν οι άπαντες. Τότε με τα γεγονότα των Καστανιές όλοι λέγανε ότι χρειάζεται ο Εύρος και κυρίως η Ορεστιάδα χρειάζεται ενίσχυση, το ένα χρειάζεται το άλλο. Τώρα τα ξεχάσαν όλα όλοι. Περάσαν όλα. Δεν οπότε εσείς τους τα θυμίζετε αυτά, τους τα θυμίζετε. Ναι. Γι' αυτό είμαστε εδώ, γι' αυτό το λόγο, ναι. Κύριε Ακίδη, σας ευχαριστώ πολύ για την επικοινωνία που είχαμε και ευχόμαστε όλες οι διεκδικήσεις σας να έχουν ένα αίσιο τέλος. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Και εγώ ευχαριστώ. Ο Δήμος Ορεστιάδας, στο πλαίσιο των επαιτειακών εκδηλώσεων για την ημέρα θρακικού ελληνισμού, καλεί τους τοπικούς φορείς, συλλόγους και οργανισμούς να συμμετάσχουν ενεργά στις προγραμματισμένες δράσεις που θα πραγματοποιηθούν την Κυριακή 5 Απριλίου 2026 στον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό Αγίων Θεοδόρων Ορεστιάδας. Το πρόγραμμα έχει ως εξής. Στις 7 το πρωί, όρθρος και θεία λειτουργία. Στις 10, μνημόσυνο υπεραναπαύσεως των θυμάτων της γενοκτονίας του θρακικού ελληνισμού. Στις 11 παρατέταρτο, επιμνημόσυνη δέηση στο μνημείο Θρακών Εθνομαρτύρων. Κατάθεση στεφάνων, τήρηση 1 λεπτού σιγής. Σε πασχαλινούς ρυθμούς μπαίνει η αγορά της Ορεστιάδας, καθώς από την Κυριακή 5 Απριλίου τίθεται σε ισχύ το εορταστικό ωράριο των καταστημάτων. Οι επαγγελματίες της πόλης προσδοκούν αυξημένη κίνηση με τους καταναλωτές να προετοιμάζονται για τις αγορές των ημερών. Την Κυριακή των Βαΐων ξεκινάει το εορταστικό ωράριο των καταστημάτων. Μεγάλη Δευτέρα θα είμαστε ανοιχτά πρωί-απόγευμα, 9 με 2.30, 5.30 με 9 το βράδυ. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή ανοίγουμε στις 11 με 7 και το Σάββατο ανοίγουμε στις 9 μέχρι τις 4 η ώρα θα είμαστε εδώ. Ελπίζω ο καιρός να βοηθήσει, Θεού θέλοντος και καιρού επιτρέποντος, έτσι, να βοηθήσει ο καιρός, να βγουν οι καταναλωτές έξω, να γεμίσει η πόλη μας κόσμο, γιατί βασικά αυτό θέλουμε μετά, ειδικά από ένα χειμώνα ο οποίος ήταν και βαρύς, αλλάζοντας η διάθεση λόγω των ημερών, λόγω της άνοιξης κλπ. Να ξεχυθεί ο κόσμος, να βγει, να περπατήσει, να μπει στα μαγαζιά μας, να ρωτήσει, να ψωνίσει, να πάρει ό,τι θέλει, ό,τι του χρειάζεται και ό,τι μπορεί να πάρει. Βέβαια, βασική προϋπόθεση είναι να στηρίξουν την τοπική αγορά. Αυτό θέλουμε από όλους, αυτό ευχόμαστε όλοι για το καλό αυτής της πόλης. Να χαρούμε λοιπόν αυτές τις μέρες και να πάρει ο κόσμος ό,τι επιθυμεί, γιατί η αγορά είναι πλήρης αγαθών. Δεν χρειάζεται καμία έξοδο προς τα έξω, από εδώ και από εκεί, οπουδήποτε τέλος πάντων, γιατί ένα είναι το βέβαιο, ότι στην τοπική αγορά μας θα βρει τα πάντα σε καλές τιμές και ό,τι χρειάζεται, όλα τα αγαθά του κόσμου υπάρχουν. Θα ήθελα λοιπόν να ευχηθώ σε όλους μας, συμπεριλαμβάνω και τον εαυτό μου, καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση σε όλα τα επίπεδα, αγάπη και ειρήνη σε όλο τον κόσμο, γιατί είναι βασική προϋπόθεση πλέον με όλα αυτά που συμβαίνουν. Εύχομαι ο κόσμος να αγαπήσει,
να δώσει, να πάρει με σύνεση, με ωριμότητα, να προχωρήσουμε προς τη μεγάλη ημέρα της Ανάστασης του Κυρίου. Καλή Ανάσταση λοιπόν σε όλους, χρόνια πολλά και ευλογημένα, με υγεία και ειρήνη. Σε άρση ακινησίας των οχημάτων τους με την καταβολή αναλογικών τελών κυκλοφορίας έχουν τη δυνατότητα να προχωρήσουν χιλιάδες ιδιοκτήτες αυτοκινήτων και μοτοσικλετών ιδιωτικής χρήσης. Σύμφωνα με την απόφαση του διοικητή της ΑΔΕ Γιώργου Πιτσιλή, οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να επιλέξουν τους μήνες για τους οποίους επιθυμούν να θέσουν το όχημά τους σε κυκλοφορία, πληρώνοντας μόνο τα αντίστοιχα 12 τιμώρια των ετήσιων τελών κυκλοφορίας. Η ψηφιακή άρση ακινησίας πραγματοποιείται μέσω της πύλης My AD, ακολουθώντας τη διαδρομή εφαρμογές, φορολογικές υπηρεσίες, οχήματα MyCar. Διευκρινίζεται ότι το ελάχιστο διάστημα άρσης ακινησίας υπολογίζεται ως πλήρης μήνας. Ακόμη και αν η άρση αφορά μικρότερο χρονικό διάστημα, καταβάλλεται ποσό ίσο με το 1/12 των ετήσιων τελών. Όσοι έχουν καταθέσει τις πινακίδες του οχήματός τους, υποβάλλουν αίτημα άρσης ακινησίας στην αρμόδια ΔΟΗ Υπηρεσία Φορολογικής Εξυπηρέτησης. Η παραλαβή των πινακίδων γίνεται κατόπιν ραντεβού μέσω της ψηφιακής εφαρμογής της ΑΔΕ. Τα ραντεβού μου επιλέγοντας επιχειρησιακή περιοχή, φορολογία, θεματική ομάδα, αυτοκίνητα, διαδικασία άρση ακινησίας και καταβολή τελών κυκλοφορίας με βάση τους μήνες κυκλοφορίας για τις περιπτώσεις που η ακινησία δεν έχει δηλωθεί στο MyCar. Ο ιδιοκτήτης ή κάτοχος του οχήματος έχει προθεσμία να θέσει εκ νέου το όχημά του σε ακινησία έως τη λήξη της περίοδου για την οποία έχουν καταβληθεί τα τέλη κυκλοφορίας. Αν δεν πραγματοποιηθεί εκ νέου δήλωση ακινησίας εμπρόθεσμα, η ΑΔΕ προχωρά αυτόματα σε θέση του οχήματος σε ακινησία μετά τη λήξη της περίοδου. Σε περίπτωση άρσης αναγκαστικής ακινησίας, παρέχεται η δυνατότητα καταβολής αναλογικών τελών κυκλοφορίας για τους υπόλοιπους μήνες έως το τέλος του έτους, εντός 15 ημερών από την ημερομηνία λήξης της αναγκαστικής ακινησίας. Για περισσότερες πληροφορίες, οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να απευθύνονται στο Κέντρο Εξυπηρέτησης Φορολογουμένων της ΑΔΕ, ΜΑΗ 1521. Τηλεφωνικά στο 1521 χωρίς χρέωση, Δευτέρα έως Παρασκευή 7 το πρωί με 8 το βράδυ. Ψηφιακά μέσω της πλατφόρμας ΜΑΗ 1521, επιλέγοντας θέματα οχημάτων, ακινησία οχημάτων, άρση ακινησίας. Με ιδιαίτερο ενδιαφέρον από γονείς και εκπαιδευτικούς πραγματοποιήθηκε το Σάββατο 28 Μαρτίου στο Πολιτιστικό Πολύκεντρο Ορεστιάδας ομιλία με θέμα «Βιωματική εκμάθηση γλωσσών και μαθησιακές δυσκολίες» που διοργάνωσε το Κέντρο Ξένων Γλωσσών Άιμινγκ Χαΐκ Τσοπανίδου. Κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης παρουσιάστηκαν σύγχρονες προσεγγίσεις στη διδασκαλία των ξένων γλωσσών με έμφαση στη βιωματική μάθηση καθώς και σημαντικές πληροφορίες σχετικά με τις μαθησιακές δυσκολίες των παιδιών και τον τρόπο αναγνώρισης και υποστήριξής τους. Οι γονείς που παρευρέθηκαν συμμετείχαν ενεργά στη συζήτηση, εκφράζοντας ανησυχίες, ερωτήματα και προβληματισμούς σχετικά με τη μαθησιακή πορεία των παιδιών τους, την κατάλληλη ηλικία έναρξης εκμάθησης ξένων γλώσσων και τον ρόλο που μπορούν να διαδραματίσουν οι ίδιοι στην εκπαιδευτική διαδικασία. Στην εκδήλωση μίλησαν η Ιωάννα Τσομπανίδου, καθηγήτρια Αγγλικών, και η Ζήσια Βασιλιάδου, λογοθεραπεύτρια. Οι ομιλήτριες απάντησαν σε ερωτήσεις του κοινού και μοιράστηκαν πρακτικές συμβουλές και επιστημονικά τεκμηριωμένες προσεγγίσεις, δημιουργώντας έναν ουσιαστικό διάλογο με τους γονείς. Η θερμή ανταπόκριση του κοινού ανέδειξε τη σημασία της ενημέρωσης και της συνεργασίας μεταξύ γονέων, εκπαιδευτικών και ειδικών, ώστε να υποστηρίζεται αποτελεσματικά η μαθησιακή ανάπτυξη των παιδιών. Η περιήγηση στο Δήμο Ορεστιάδας θα μας οδηγήσει στη συνέχεια του δελτίου μας στο Λαογραφικό Μουσείο του Κυπρίνου. Ξένην το χώρο
Nasır yani nasır